που θα διεξαχθεί αύριο Σάββατο στην Αθήνα, στο ξενοδοχείο Μεγάλη Βρετάνια. Έχουμε μαζί μας τηλεφωνικά τον κύριο Ροδόπουλο, που είναι Διευθύνων Σύμβουλος Online Data. Καλησπέρα σας από τη Λαμία, κύριε Ροδόπουλε. Καλησπέρα σας, κυρία Παλιού. Θα είναι μια απολογιστική εκδήλωση των 20 χρόνων η αυριανή? Όχι, είναι μια εκδήλωση επιβράβευσης προσπαθειών 20 ετών. Μιας μεγάλης ομάδας ανθρώπων, οι οποίοι προσιλωμένοι στο όραμα των logistics, προσιλωμένοι στο όραμα της ανάπτυξης της χώρας μας, έχουν δημιουργήσει υποδομές σε όλο το φάσμα της εφαρμογής της επιστήμης στην Ελλάδα. Ναι. Και εσείς είστε ένας από αυτούς τους ανθρώπους, τους πρωτοπόρους των logistics, και μετά από την λειτουργία 2 δεκαετιών θα ήθελα να μας πείτε το συμπέρασμα τελικά ποιο είναι, κατά πόσο έχουν συμβάλει στην σύγχρονη λειτουργία των επιχειρήσεων. Τα logistics είναι ένα αναπόσπαστο κομμάτι της επιχειρηματικότητας στην Ελλάδα, διότι δεν είναι κάτι το οποίο εφαρμόζεται όπως είναι γνωστό μόνο στις αποθήκες ή μόνο στη διακίνηση. Τα logistics είναι μια επιστήμη που επιδρά και δρά παντού σε όλο το φάσμα των διαδικασιών και σε όλο το φάσμα της διακίνησης των πληροφοριών. Ποιοι μπορούν να παρακολουθήσουν αυτή την εκδήλωση, κύριε Ροδόπουλε? Αυτή η εκδήλωση είναι μια εκδήλωση χαράς, κυρίως απευθύνεται στα μέλη της ελληνικής εταιρείας Logistics, που εδώ και 20 χρόνια προσπαθούν για την ανάδειξη της επιστήμης στην Ελλάδα. Ταυτόχρονα είναι ο δημοσιογραφικός κόσμος, θεσμικοί παράγοντες, παράγοντες από την πολιτεία, υπουργοί και ούτω καθεξής. Θα είναι λοιπόν η γιορτή των Logistics. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία αύριο στις 8 το βράδυ στο ξενοδοχείο Μεγάλη Βρετάνια. Ακριβώς. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλή επιτυχία. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας.